Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Tech with Coffee. Στο σημερινό επεισόδιο θα κάνουμε ένα unboxing, testing και review για ένα ηλεκτρικό σκούτερ της Xiaomi με την ονομασία Xiaomi M365. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με το unboxing. Αυτή εδώ είναι η συσκευασία του. Μας έχει έρθει με UPS στο σπίτι μας από το GearBest. Δεν υπήρχε κάποια έξτρα χρέωση στο τελωνείο. Όσοι ενδιαφέρεστε να το αποκτήσετε μπορείτε να βρείτε από κάτω link και να έρθετε να μου μιλήσετε, να σας πω 5 πράγματα πώς ακριβώς θα το παραγγείλετε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το unboxing γρήγορα, διότι αυτό το προϊόν δεν είναι για να κάθεται, είναι για να κάνουμε βόλτες. Πριν το ανοίξουμε, στο μπροστά μέρος μας γράφει εδώ πέρα πώς να ξεπακετάρουμε. Δείτε λίγο πώς ακριβώς είναι. 5 βήματα, απλά πραγματάκια. Δεν είναι τίποτα το δύσκολο, είναι πολύ απλά όσα σας δείξω. Πάμε λίγο να βγάλουμε εδώ πέρα τα κουτιά, ό,τι έχει. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα manual. Διάφορα manual και διάφορα safety features τα οποία έχει εδώ πέρα. Πρέπει να φορέσουμε πηγονατίδες και διάφορα άλλα. Αυτά, παιδιά, καλό είναι να τα τηρούμε, άσχετα που κανείς δεν τα τηρεί. Καλό είναι να φορέσουμε και κράνος και πηγονατίδες, επικαλαμνήσεις κλπ. Τα αφήνω στην άκρη. Και πάμε να δούμε τι ακριβώς παίζει εδώ πέρα. Δείτε λίγο πώς είναι μέσα η συσκευασία. Να πάρετε μια γεύση. Ωραία. Και πάμε να το βγάλουμε από εδώ. Βγάζουμε εδώ πέρα το κουτί του. Προστατευτικό. Και πάμε να βγάλουμε το προϊόν. Λοιπόν, λίγο προσοχή εδώ πέρα το πώς θα το βγάλετε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το προϊόν, όπως το βλέπετε. Είναι δύο πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε. Καταρχάς πρέπει να σηκώσουμε αυτό εδώ το σημείο πάνω. Δείτε λίγο. Έρχομαστε εδώ. Από εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ουσιαστικά ένα Allen για να ξελασκάρουμε εδώ πέρα τη βίδα, να τη βιδώσουμε καλύτερα, έτσι ώστε να κουμπώσει καλύτερα. Θα το καταλάβετε μόλις το δοκιμάσετε με το Allen. Πάμε λίγο να το κουμπώσουμε. Ωραία. Κάνει το κλακ. Και εδώ πέρα ανεβάζουμε πάνω. Έτσι. Και εδώ σε αυτό εδώ το σημείο υπάρχει ένας αντάπτορας που πηγαίνουμε και το κλειδώνουμε για να μην μπορέσει να κατέβει. Και τώρα το άλλο κομμάτι είναι αυτό εδώ. Εδώ λίγο προσοχή τώρα. Γιατί πρέπει να μπει το καλώδιο αυτό μέσα με προσοχή. Και εδώ να το κουμπώσουμε. Το βάζουμε μέσα. Και τώρα πρέπει να βάλουμε τις 4 βίδες τις οποίες έχει. 2 από εδώ και 2 από εδώ. Πάμε να το κάνουμε. Τώρα, μέσα στο κουτί έχει αυτό εδώ τον αντάπτορα, όπου είναι για Allen. Και μπορούμε να το βιδώσουμε, να βιδώσουμε τις βίδες. Και επίσης μέσα υπάρχει και αυτό το λαστιχάκι, όπου πάει και κουμπώνει πάνω στη βαλβίδα για να μπορέσουμε να φουσκώσουμε τις ρόδες. Δείτε λίγο πώς είναι εδώ πέρα η βαλβίδα μέσα. Βλέπετε, είναι πολύ μέσα, πράγμα το οποίο βάζουμε πρώτα αυτό και μετά πάνω εδώ φουσκώνουμε όσο χρειάζεται. Λοιπόν, οι ρόδες είναι τέρμα φουσκωμένες, από ό,τι βλέπω. Και πάμε λίγο να δούμε τώρα, να βιδώσουμε αυτά εδώ τα σημεία. Να βγάλουμε και αυτό εδώ, το οποίο ουσιαστικά μας δίνει κάποιες πληροφορίες. Θα τις δούμε μετά. Εδώ λίγο προσοχή με το καλώδιο που έχει από πάνω, αυτό εδώ, καθώς βιδώνουμε εδώ, μην το ζορίσουμε.
Λοιπόν, και τώρα, έτσι όπως το ανεβάσαμε, αν θέλουμε να το κλείσουμε, θα σας το δείξω και αυτό τώρα στην αρχή, για να ξεμπερδεύουμε και να πάμε στα τεχνικά χαρακτηριστικά, να μιλήσουμε για τεχνικά χαρακτηριστικά. Άρα, τραβάμε από εδώ, τραβάμε κάτω από εδώ, λίγο δύναμη, εδώ η αλήθεια είναι, με δυσκολία το κατέβασα, εκτός αν έχετε Allen και ξεκουμπώσετε από εδώ μπροστά. Λοιπόν, και τώρα τραβάμε για να κατέβει. Ωραία. Και τώρα ερχόμαστε σε αυτό το σημείο λίγο. Σε αυτό το σημείο υπάρχει ουσιαστικά το κουδουνάκι του, το οποίο λειτουργεί και ως μοχλός για να μπορέσουμε να το κουμπώσουμε. Εδώ κουμπώνουμε και έτσι όπως κουμπώνουμε μπορούμε τώρα να το σηκώσουμε και να το πάρουμε μαζί μας. Βέβαια είναι αρκετά βαρύ, πάνω από 10 κιλά φανταστείτε, άρα είναι δύσκολο να το σηκώσεις και να το μετακινήσεις για μεγάλο χρονικό διάστημα. Παρ' όλα αυτά κάνει τη δουλειά του και πιάνει και λιγότερο χώρο, έτσι δείτε λίγο πως είναι. Επίσης μέσα στη συσκευασία είναι το καλώδιο φόρτισης, όπου είναι ευρωπαϊκό, το βλέπετε, και μέσα στη συσκευασία υπάρχει και ο φορτιστής. Το βλέπετε εδώ πέρα, όπου αυτό εδώ το καλώδιο πηγαίνει και μπαίνει στο κάτω μέρος εδώ. Αυτή εδώ τη θύρα τη βγάζουμε και πηγαίνει και κουμπώνει εδώ για να φορτίσει. Και κάτι τελευταίο το οποίο θέλω να σας δείξω είναι αυτό εδώ, όπου στην ευρωπαϊκή έκδοση, η οποία έχω πάρει, υπάρχουν και αυτά εδώ τα λάστιχα, έτσι σε περίπτωση όπου τρυπήσουν τα συγκεκριμένα λάστιχα, να έχουμε λάστιχα να αλλάξουμε. Ωραία. Και αυτό λοιπόν περιέχεται μέσα. Προσοχή, στη συγκεκριμένη έκδοση, όπως λέω, περιέχονται αυτά τα συγκεκριμένα λάστιχα και όχι σε όλες τις εκδόσεις. Το γράφουν αυτά στα περισσότερα site. Μπορείτε να με ρωτήσετε εάν δεν γνωρίζετε. Αρκετά με αυτά. Πάμε να δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά και πάμε κατευθείαν να κάνουμε testing και να κάνουμε βόλτες να δούμε πώς λειτουργεί. Πάμε λοιπόν να δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του Xiaomi M365 Scooter Europe Edition. Ξεκινάμε από τις διαστάσεις. Όταν το σκούτερ δεν είναι διπλωμένο, οι διαστάσεις του είναι 114 εκατοστά στο ύψος, 108 εκατοστά στο μήκος. 49 εκατοστά το πλάτος του στο τιμόνι, όπου είναι και το μέγιστο. 15 εκατοστά το πλάτος στο σημείο όπου στηριζόμαστε με τα πόδια πάνω στο σκούτερ. Όταν θέλουμε να μετακινήσουμε το σκούτερ με κάποιο αυτοκίνητο, τότε πρέπει να το διπλώσουμε. Οι διαστάσεις του όταν το σκούτερ είναι διπλωμένο είναι 50 εκατοστά στο ύψος και 108 εκατοστά στο μήκος. Χρησιμοποιήστε τα χρονικά shortcuts στην περιγραφή για να δείτε πώς διπλώνει και πώς ξεδιπλώνει το σκούτερ. Το βάρος του σκούτερ είναι 12,5 κιλά. Αλουμίνιο είναι το υλικό από το οποίο είναι κατασκευασμένο. Οι ρόδες του είναι 8,5 ίντσες και αποτελούνται από σκληρό λαστιχένιο υλικό και πρέπει να τις φουσκώσουμε, για αυτό και περιέχεται στη συσκευασία ειδικός αντάπτορας για να γεμίσουμε αέρα τις ρόδες όποτε χρειαστεί. Το μοτέρ του είναι στις 6,7 ίντσες και είναι στα 250 W με στιγμιαία επιτάχυση να οθεί τον κινητήρα στα 500 W. Η μπροστά ρόδα έχει σύστημα φρένων ABS. Η πίσω ρόδα χρησιμοποιεί δισκόφρενο με τη μέγιστη απόσταση φρεναρίσματος να φτάνει τα 4 μέτρα. Οι μπαταρίες του είναι της LG και είναι λιθίου, φτάνοντας στα 18.650 mAh. Το σκούτερ χρησιμοποιεί σύστημα ασφαλείας της μπαταρίας BMS, Battery Management System, το οποίο προστατεύει σε διάφορες συνθήκες την μπαταρία. Επίσης, στο σκούτερ χρησιμοποιείται το σύστημα KERS, Kinetic Energy Recovery System. Με το σύστημα αυτό το σκούτερ μετατρέπει την κινητική ενέργεια σε ηλεκτρική, αποθηκεύοντάς την προσωρινά στις μπαταρίες για να χρησιμοποιηθεί αργότερα. Αυτό συμβαίνει όταν πατάμε φρένο ή όταν αφήνουμε το γκάζι. Η τεχνολογία αυτή χρησιμοποιείται και στη Φόρμουλα 1. Η μέγιστη κλίση σε ανηφόρα που μπορεί να ανέβει είναι 14 μοίρες. Το σκούτερ έχει πιστοποίηση IP54, International Protection.
το οποίο σημαίνει πως προστατεύεται από τη σκόνη και από νερό προερχόμενο από όλες τις κατευθύνσεις. Αλλά δεν είναι 100% πλήρες αδιάβροχο. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να περάσουμε μέσα από σημεία με νερό εφόσον δεν ξεπερνάει το ύψος του νερού τα 3 εκατοστά και δεν υπάρχει πρόβλημα αν το σκούτερ πιτσιλιστεί με νερό. Το μέγιστο φορτίο του σκούτερ είναι 100 κιλά. Το ηλεκτρικό σκούτερ έχει 2 ταχύτητες. Η πρώτη και πιο χαμηλή ταχύτητα, η οποία χρησιμοποιεί το Energy Saving σύστημα του σκούτερ, φτάνει τα 15 χιλιόμετρα ανά ώρα και η δεύτερη τα 25 χιλιόμετρα ανά ώρα. Η μέγιστη απόσταση σε συγκεκριμένες συνθήκες είναι 30 χιλιόμετρα. Για να διανύσει 30 χιλιόμετρα το σκούτερ πρέπει το φορτίο να μην υπερβαίνει τα 75 κιλά. Να κινούμαστε σε δρόμους χωρίς ανηφόρες, χωρίς ανέμους και με μέγιστη ταχύτητα 15 χιλιόμετρα ανά ώρα. Μία πλήρης φόρτιση του σκούτερ διαρκεί γύρω στις 5 ώρες. Το σκούτερ έχει μπροστινό LED φωτάκι που μπορεί να φέγγει έως 6 μέτρα μακριά. Στο πίσω μέρος υπάρχει ακόμα ένα LED φως το οποίο αναβοσβήνει κατά τη διάρκεια που πατάμε φρένο. Μέσα από την εφαρμογή του κινητού μπορούμε να ρυθμίσουμε το πίσω φωτάκι να παραμείνει πάντοτε ανοιχτό. Το σκούτερ χρησιμοποιεί Bluetooth πρωτόκολλο επικοινωνίας για να συνδεθεί σε εφαρμογή στο smartphone, σε iOS ή Android, την οποία και θα σας δείξω πώς λειτουργεί παρακάτω. Από το κινητό μπορούμε να ελέγξουμε την ταχύτητα, πόσα χιλιόμετρα έχουμε διανύσει και πόση μπαταρία μας απομένει. Το σκούτερ δεν έχει οθόνη για τις παραπάνω ενδείξεις και πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το κινητό μας για να δούμε όλα τα στοιχεία. Πάνω στο σκούτερ υπάρχουν 4 LED φωτάκια που μας δείχνουν τη στάθμη της μπαταρίας. Όταν και τα 4 σβήσουν, τότε η μπαταρία μας έχει αποφορτιστεί πλήρως. Καλό είναι να μην αφήνουμε την μπαταρία να αποφορτίζεται και να τη φορτίζουμε αμέσως μετά τη βόλτα μας, για να επεκτείνουμε τη διάρκεια ζωής της. Η μπαταρία πρέπει να φορτίζεται τουλάχιστον μία φορά το μήνα, ακόμα και αν δεν χρησιμοποιούμε το σκούτερ. Αλλιώς θα χάσει τη δύναμή της σιγά σιγά. Και πάμε στο επόμενο κομμάτι, όπου θέλω να σας δείξω το σκούτερ, τα διάφορα μέρη τα οποία έχει και το τι κάνει το καθένα, για ποιο λόγο είναι πάνω στο σκούτερ. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο από τα χερούλια, εδώ, τα οποία έχουν μια λαστιχένια υφή και τρακτερωτή, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Βοηθάει πάρα πολύ αυτό, διότι δεν γλιστράει καθόλου το χέρι σου και από την αριστερή μεριά και από τη δεξιά. Εδώ τώρα έχουμε το γκάζι του, το οποίο δεν πατάς απλά ένα κουμπί και ξεκινάει. Όσο πιο δυνατά το πατάμε, τόσο πιο γρήγορα πηγαίνουμε, να το πω έτσι απλά. Εδώ στο πάνω μέρος υπάρχει ένα grip, υπάρχει έτσι μια λαστιχένια υφή, έτσι ώστε να μην γλιστράει το δάχτυλό μας. Ωραία. Λοιπόν, στο κέντρο έχουμε το κουμπάκι όπου ουσιαστικά ξεκινάμε το σκούτερ. Εδώ έχουμε 4 λιχνίες όπου δείχνουν την διαβάθμιση της μπαταρίας. Το σηκώσω λίγο έτσι να το δείτε καλύτερα. Το κουμπάκι του. Πάμε λίγο πιο αριστερά όπου έχουμε το κουδουνάκι. Μπορούμε να το χτυπήσουμε και να ακουστεί μια χαρά. Από εδώ έχουμε το φρένο του, το οποίο φρένο σταματάει τη ρόδα, την πίσω ρόδα. Okay. Όταν πατάω το φρένο στο κάτω μέρος, να σας δείξω λίγο εδώ, μόλις πατήσω το φρένο θα δείτε ότι σηκώνεται η ντίζα και ουσιαστικά, αν το δούμε πιο προσεκτικά από αυτή τη μεριά, πηγαίνει και πιάνει το δίσκο και το σταματάει. Πάμε λίγο πάλι πάνω. Λοιπόν, κάτι άλλο εδώ πέρα δεν υπάρχει. Εδώ υπάρχει αρκετός χώρος για να βάλουμε, ας πούμε, μια action κάμερα σε αυτό εδώ το σημείο, όπως και από αυτή τη μεριά μπορούμε να βάλουμε μια θήκη, ας πούμε, για το κινητό. Θα σας δείξω αργότερα, γιατί έχω πάρει διάφορα εξαρτήματα και θα σας δείξω πώς ακριβώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και να τα βάλετε. Το σημαντικό είναι εδώ οι λιχνίες και ότι από εδώ ξεκινάει το σκούτερ. Στο μπροστά μέρος βλέπετε ότι υπάρχει και το LED φως του, το οποίο έχει μια μικρή κλίση προς τα κάτω, έτσι ώστε να χτυπάει μπροστά μας καθώς κινούμαστε.
Τώρα, πάμε να δούμε εδώ πέρα. Εδώ είναι όλος ο κορμός με τις βίδες από αυτή τη μεριά και από την άλλη. Από εδώ κατεβαίνει με το κόκκινο καλώδιο το φρένο και κατεβαίνουμε κάτω και πηγαίνουμε σε αυτό εδώ το μηχανισμό, όπου αυτός ο μηχανισμός ουσιαστικά κάνει την αναδίπλωση και το δίπλωμα και το ξεδίπλωμα ουσιαστικά του σκούτερ. Από εδώ τραβάμε αυτό το μοχλό και κατεβάζουμε αυτό για να μπορέσουμε να κάνουμε το δίπλωμα. Τώρα πάμε λίγο στην μπροστάτη ρόδα. Εδώ να δείτε λίγο πως είναι η ρόδα. Ίσως το βλέπετε λίγο βρώμικο διότι το έχω ήδη δοκιμάσει. Το έχω κάνει ήδη μια βόλτα, βλέπετε πως είναι η ρόδα του. Και πάνω από τη ρόδα βλέπετε ότι υπάρχει ένας λασποτήρας. Αν πάω από την άλλη μεριά, θα δείτε ότι σε αυτό εδώ το σημείο είναι η βαλβίδα για να μπορέσουμε να το φουσκώσουμε. Για να μπορέσουμε να το φουσκώσουμε, όπως είπαμε, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το λαστιχάκι το οποίο έχει μέσα στο κουτί, όπου πρώτα το συνδέουμε πάνω εδώ και μετά μπορούμε να συνδέσουμε στη βαλβίδα την οποία έχει. Από την μπροστάτη μεριά, όπως βλέπετε, υπάρχει αυτό εδώ το σημείο, αυτό εδώ, όπου με το Allen το οποίο έχει μέσα πρέπει να το ξεκουμπώσουμε έτσι ώστε να μπορέσουμε να το ρυθμίσουμε, γιατί κάτω από εδώ υπάρχει ο ρεγουλατόρος, όπου ουσιαστικά αν ακούσετε κάποια τριξίματα ή κάτι παρόμοιο θα πρέπει από εδώ πέρα να το σφίξετε, να το ανοίξετε και από μέσα να σφίξετε τη βίδα έτσι ώστε να μπορέσετε να το ρυθμίσετε σωστά για να μην ακούτε τα τριξίματα. Τώρα, αν παρατηρήσετε, εδώ υπάρχουν δύο καλώδια. Το ένα το καλώδιο πάει στο μπροστά, το φρένο, εδώ, και το άλλο το καλώδιο, το κόκκινο, κατεβαίνει και πάει πίσω. Εδώ. Αυτό σημαίνει ότι τα δύο φρένα, το μπροστά και το πίσω, έχουν επικοινωνία. Στο μπροστά λοιπόν φρένο χρησιμοποιείται μια τεχνολογία που ονομάζεται EABS. Ουσιαστικά ηλεκτρικό ABS. Όπου τι κάνει αυτό? Μας βοηθάει πάρα πολύ στο stabilizing. Δηλαδή όταν πηγαίνουμε με μεγάλη ταχύτητα και πάμε να στρίψουμε κάπου και πατήσουμε απότομα το φρένο όπως είπαμε πιάνει στο πίσω μέρος. Εάν μπλοκάρει το πίσω κομμάτι, αν πάει να μπλοκάρει το πίσω κομμάτι, η μπροστά η ρόδα θα φρενάρει αυτή έτσι ώστε να μην γλιστρήσει η πίσω ρόδα και πέσουμε. Τώρα πάμε να δούμε λίγο εδώ πώς είναι ακριβώς το κομμάτι που πατάμε. Είναι ακριβώς το ίδιο rubber υλικό, έτσι λαστιχένιο υλικό, και μάλιστα έχει και αυτά τα τρακτερωτά σημεία για να πατήσουμε πάνω. Να το δούμε λίγο από πάνω καλύτερα. Εδώ βλέπετε πώς ακριβώς είναι. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ και δεν γλιστράμε καθόλου. Ουσιαστικά δεν είχα κανένα πρόβλημα, δεν γλίστρα ποτέ από πάνω. Ακόμα και σε μεγάλη ταχύτητα που πήγαινα. Το μέγιστο είναι 25 χιλιόμετρα ανά ώρα με τη γρήγορη ταχύτητα. Ωραία, και εδώ έχουμε το στριχτηράκι του, το οποίο κλείνει προς τα πίσω και κάθεται, δεν ενοχλεί καθόλου. Εδώ κάτω, το έχω ήδη ανοιχτό, είναι η θύρα όπου ουσιαστικά χρησιμοποιούμε για να φορτίσουμε το σκούτερ μας. Και πάμε λίγο πιο πίσω εδώ. Εδώ, αυτό το σημείο που βλέπετε, από εδώ κάτω υπάρχει ένα κενό. Εδώ. Αυτό εδώ το σημείο χρησιμοποιείται ως γάντζος, να το πω έτσι, και πηγαίνει ουσιαστικά το κουδουνάκι εδώ πέρα που έχουμε και κλειδώνει μέσα εκεί και μπορούμε να σηκώσουμε το σκούτερ όταν διπλωθεί. Πάμε λίγο πάλι κάτω, να σας δείξω λίγο εδώ πίσω αυτό εδώ το σημείο όπου ουσιαστικά είναι το φρένο του και όταν πατάμε το φρένο το συγκεκριμένο αναβοσβήνει. Μπορούμε να το αφήσουμε και μόνιμα ανοιχτό μέσα από την εφαρμογή.
Τώρα, αυτό εδώ το σημείο, αυτός εδώ ο λασποτήρας που βλέπετε, να το γυρίσω λίγο από εδώ, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως φρένο. Κάτω από εδώ, το που δεν φαίνεται τώρα αρκετά καλά, αλλά κάτω από εδώ, κάτω από το λασποτήρα υπάρχει μια rubber υφή. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν πιάσουν τα φρένα μας, μπορούμε να πατήσουμε σε αυτό το σημείο, να κατεβάσουμε το λασποτήρα με το πόδι μας, έτσι ώστε, βλέπετε, να πάει και να πιάσει πάνω στη ρόδα και να σταματήσει. Τέλος, η μπαταρία του βρίσκεται στο κάτω μέρος, είναι αυτό εδώ το σημείο που βλέπετε, αυτό εδώ, έτσι, και ουσιαστικά μας δίνει την κινητήρια δύναμη την οποία χρειαζόμαστε για να κινήσουμε το σκούτερ μας. Αυτά λοιπόν με το σκούτερ. Πάμε στο επόμενο κομμάτι όπου θα δούμε πώς ενεργοποιούμε το σκούτερ, πώς το απενεργοποιούμε, πώς ανάβει το μπροστινό το φως, πώς λειτουργεί το κουδούνι και διάφορα άλλα τα οποία πρέπει να γνωρίζουμε για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το σκούτερ αυτό. Πάμε λίγο τώρα να σας δείξω πώς ενεργοποιούμε το σκούτερ για να γνωρίζετε. Χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το κουμπάκι, πατάμε μία φορά και όπως βλέπετε και οι 4 λιχνίες έχουν ανάψει, όπου σημαίνει ότι είναι full φορτισμένη η μπαταρία. Τώρα για να κλείσουμε, για να απενεργοποιήσουμε το σκούτερ, πατάμε και κρατάμε και ακούμε το DIT και κλείνει. Τώρα υπάρχουν δύο modes στο συγκεκριμένο σκούτερ. Είναι το energy saving, όπου ουσιαστικά εξοικονομεί την μπαταρία, και είναι και το γρήγορο mode, όπου μπορούμε να κινηθούμε πιο γρήγορα. Το energy saving φτάνει τα 15 με 18 χιλιόμετρα ανά ώρα, ενώ το άλλο mode φτάνει γύρω στα 25 χιλιόμετρα ανά ώρα. Πατάμε λοιπόν για να ανοίξουμε και για να ενεργοποιήσουμε λοιπόν το energy saving θα πρέπει να πατήσουμε 2 φορές αυτό το κουμπί γρήγορα. Και αν παρατηρήσετε, το ένα το λαμπάκι στο κάτω μέρος έχει ανάψει πράσινο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, εδώ τώρα που κάνω τη σκιά φαίνεται. Έχει ανάψει πράσινο. Αυτό σημαίνει ότι είμαστε σε energy saving mode. Εάν το ξαναπατήσουμε, το πράσινο λαμπάκι γίνεται άσπρο, όπου επανερχόμαστε στο φυσιολογικό mode. Λοιπόν, τώρα, εάν πατήσουμε μία φορά το κουμπάκι αυτό, καθώς είναι ανοιχτό ήδη το σκούτερ μας, θα δούμε ότι στο μπροστά μέρος έχει ανάψει το φως. Ωραία, εδώ βλέπετε. Αν πατήσουμε ξανά το κουμπάκι μία φορά, βλέπετε το φως έχει σβήσει. Αυτές είναι οι λειτουργίες που μπορούμε να κάνουμε χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το κουμπί. Τώρα, πάμε λίγο να σας δείξω το κουδούνι εδώ πέρα. Λοιπόν, από εδώ πάνω μπορούμε αυτό να το γυρίσουμε λίγο αριστερά-δεξιά. Θα πρέπει να βρείτε το κατάλληλο σημείο, γιατί την πρώτη φορά που το χρησιμοποίησα δεν ακουγόταν τόσο δυνατά και ίσως και καθόλου. Απλά το γύρισα λίγο αριστερά ή δεξιά και τώρα ακούγεται κανονικότατα. Πάμε τώρα λίγο να σας δείξω και πώς λειτουργεί η εφαρμογή στο κινητό και πώς μπορούμε να τη συνδέσουμε την εφαρμογή με το σκούτερ μας. Το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε την εφαρμογή από το App Store ή αντίστοιχα από το Android Store. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Android ή το App Store αντίστοιχα και γράφουμε Mi Home στην αναζήτηση. Θα δείτε ότι εμφανίζεται αυτή εδώ η εφαρμογή με αυτό εδώ το σήμα. Την κατεβάζουμε, την έχω ήδη κατεβάσει και την ανοίγουμε. Αφού ανοίξει η εφαρμογή, θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε το Bluetooth. Εδώ μας εμφανίζει το σκούτερ μας, αλλά πρώτα λοιπόν πρέπει να ενεργοποιήσουμε το Bluetooth. Ανοίγουμε λοιπόν το Bluetooth μας και αφού ανοίξουμε το Bluetooth, πρέπει ουσιαστικά να είναι και ανοιχτό το σκούτερ μας για να μπορέσει να γίνει σύνδεση. Εδώ δεν θα σας εμφανίσει τίποτα, θα πρέπει να πατήσετε Add για να μπορέσετε να κάνετε τη σύνδεση. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω κάνει ήδη τη σύνδεση και θα πατήσω επάνω. Θα βλέπετε εδώ πέρα ότι κάνει Initialize
παίρνει λίγη ώρα και αυτή τη στιγμή μας εμφανίζει το σκούτερ μας. Εδώ στο κέντρο βλέπουμε τα χιλιόμετρα ανά ώρα. Στο κάτω μέρος βλέπουμε πόσο της 100 μπαταρία έχουμε. Εδώ έχουμε το average speed, μέσος όρος ταχύτητας, και εδώ έχουμε πόσα χιλιόμετρα έχουμε κάνει. Τώρα πάνω δεξιά έχουμε διάφορες επιλογές. Έχουμε επιλογές όπως είναι το cruise control, όπου είναι πολύ σημαντικό όταν χρησιμοποιούμε ουσιαστικά το γκάζι. Εδώ μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το cruise control, όπου εάν κρατήσουμε το γκάζι για 5 δευτερόλεπτα σε ένα σημείο, τότε ενεργοποιείται το cruise control και δεν χρειάζεται να κρατάμε το γκάζι σε εκείνο το σημείο. Το αφήνουμε και πηγαίνει μόνο του. Εδώ η δεύτερη επιλογή, tail light always on, είναι το πίσω λεντάκι, το οποίο μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε να είναι πάντα ανοιχτό. Εδώ να σας δείξω τώρα ότι είναι ανοιχτό. Να το, ανάβει. Αν πατήσω πάλι το κλείνω. Δεν θέλω να είναι συνέχεια ανοιχτό, ίσως μόνο το βράδυ. Εδώ είναι μια σημαντική επιλογή, το Energy Recovery System. Καλό είναι να χρησιμοποιήσετε στο WIC το συγκεκριμένο σύστημα recovery το οποίο υπάρχει, διότι υπάρχουν περιπτώσεις όπου το σύστημα δεν δούλεψε σωστά, με αποτέλεσμα η μπαταρία να πειραχτεί και να μην μπορεί να ξεκινήσει μετά το όχημα. Καλό είναι λοιπόν να το έχετε στο WIC. Αυτό επισημάνουν οι περισσότεροι YouTubers. Εδώ έχουμε το Change Vehicle Password. Εδώ κάνουμε upgrade από εδώ. Factory Data Reset. Εδώ έχουμε το Basic Info, όπου ουσιαστικά μας δείχνει το Serial Number, το Firmware Version και το Vehicle Body Temperature, όπου μας δείχνει πώς είναι η θερμοκρασία στο scooter, 29 βαθμούς. Εδώ έχουμε Battery Info, διάφορες πληροφορίες για την μπαταρία, Battery Level, Normal, τα Volt, το Current, το Power, Real Time τα παίρνει αυτά, και το BMS Firmware Version, το BMS όπου ουσιαστικά είναι το Battery Management System και παίρνει όλες αυτές τις πληροφορίες και μας τις δίνει σε εμάς. Speed and Mileage, εδώ μας δείχνει πόσα χιλιόμετρα έχουμε κάνει. Estimated Remaining Mileage, 30 χιλιόμετρα. Βέβαια αυτό ισχύει σε συγκεκριμένες, όπως είπαμε, καταστάσεις. Γενικότερα μπορείτε να δείτε διάφορες πληροφορίες. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τα units, metric ή imperial system, και εδώ έχει ένα user agreement. Λοιπόν, το σημαντικό εδώ πέρα είναι, όπως είπαμε, να βάλουμε το recovery system στο WIC. Ωραία. Και να κάνουμε φυσικά ένα update firmware την πρώτη φορά που θα το χρησιμοποιήσετε. Και τέλος να χρησιμοποιήσουμε το cruise control, όπου βοηθάει και αυτό στην εξοικονόμηση ενέργειας. Τώρα, εδώ πέρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το lock mode, το οποίο είναι αυτό εδώ, όπου ουσιαστικά κλειδώνει το scooter αυτή τη στιγμή, έχει κλειδώσει, και εάν πάω να το κινήσω θα δονηθεί και το κινητό μου, σε περίπτωση λοιπόν που κάποιος πάει να μας το πάρει, και επίσης θα ακουστεί και ήχος από το scooter. Βλέπετε? Λοιπόν, ακούγεται ένα beep beep beep, και επίσης βλέπω ότι η μπροστινή ρόδα πατάει φρένο από μόνη της. Σε περίπτωση λοιπόν που γίνει κάτι τέτοιο, δεν αφήνει τον άλλον να σου πάρει το σκούτερ. Αν το αφήσουμε κάπου έξω, βέβαια μπορεί να το σηκώσει και να το πάρει και να φύγει. Παρ' όλα αυτά είναι ένα μέσο. Καλό είναι βέβαια να αγοράσετε μια αλυσίδα και να το κλειδώνετε όπου πηγαίνετε. Απλά υπάρχει και αυτό και ήθελα να σας το δείξω, διότι οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν. Και κάνουμε unlock, κάνουμε slide ουσιαστικά για το lock αριστερά και δεξιά για να κάνουμε unlock. Λοιπόν, αυτά ήταν τα κομμάτια τα οποία ήθελα να σας μιλήσω όσον αφορά το scooter. Πάμε λοιπόν στο επόμενο κομμάτι, όπου θα σας δείξω πώς ακριβώς ξεκινάμε το scooter, πώς ανεβαίνουμε πάνω και πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε έτσι για να κάνουμε τη βόλτα μας.
Λοιπόν, παιδες, πάμε να δούμε λίγο τώρα πώς ακριβώς θα ξεκινήσετε, πώς θα βάλετε τα πόδια σας επάνω, έτσι ώστε να μπορέσετε να ξεκινήσετε σωστά. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπαίνουν και τα δύο πόδια κάπως έτσι, γιατί δεν μπορούμε να ισορροπήσουμε. Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε το σκούτερ, θα πρέπει να πω ότι καλό είναι να φορέσουμε ένα κράνος και να φορέσουμε προστατευτικά, διότι εάν πέσετε με αυτό το σκούτερ, σίγουρα θα χτυπήσετε. Δεν είναι ποδήλατο και πηγαίνει γρήγορα, σχετικά γρήγορα, έως 25 χιλιόμετρα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνετε είναι να βάλετε το πόδι σας όσο γίνεται πιο μπροστά, στο μπροστινό μέρος, και το άλλο το πόδι να το φέρετε χιαστή πίσω. Για να σας δείξω λίγο, έχω τώρα τη χαμηλή ταχύτητα ενεργοποιημένη με το πράσινο το φωτάκι. Αν πατήσεις 2 φορές ενεργοποιείται η χαμηλή ταχύτητα εξοικονόμησης ενέργειας, και έτσι όπως είμαι τώρα δίνω όθηση με το αριστερό μου το πόδι, ανάλογος αν είστε δεξής ή αριστερός. Βάζετε το αντίστοιχο πόδι πάνω και σας βολεύει. Δίνω όθηση λοιπόν αρκετά και πατάω το γκάζι το οποίο βρίσκεται στο δεξί μέρος του τιμονιού. Okay. Λοιπόν, πάμε λίγο. Όπως είδατε, δεν έδωσα αρκετή δύναμη και δεν έφυγε. Ωραία. Άρα αυτό σημαίνει ότι εάν πατάω έτσι το γκάζι από μόνο του, δεν θα γίνει τίποτα. Θα πρέπει λοιπόν, για να ενεργοποιηθεί και να μπορέσουμε να το καβαλήσουμε, θα πρέπει να σμπρώξουμε δυνατά. Άρα σμπρώχνουμε και φεύγουμε. Κάπως έτσι λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε και να κάνουμε μια πρώτη βόλτα έτσι σιγά σιγά. Καλό είναι να βάλετε πρώτα την χαμηλή ταχύτητα, γιατί στη γρήγορη ταχύτητα όντως πηγαίνει γρήγορα το σκούτερ και θα χρειαστεί να είστε λίγο πιο εξοικειωμένοι. Άρα ξεκινάμε με τη χαμηλή και ανεβαίνουμε προς την γρήγορη ταχύτητα. Λοιπόν, τώρα θα συνδέσω το σκούτερ με το κινητό μου και καθώς πηγαίνω θα βλέπετε πάνω δεξιά την οθόνη του κινητού για να βλέπετε πόσο της 100 είναι η μπαταρία, πόσα χιλιόμετρα έχουμε κάνει και πόση ταχύτητα έχουμε. Πάμε λίγο να το κάνουμε. Για όσους δεν γνωρίζουν πώς γίνεται, τα έχω πει στο προηγούμενο section. Μπορείτε από κάτω να βρείτε τα χρονικά shortcuts, να πατήσετε και να δείτε πώς γίνεται η σύνδεση με το κινητό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λίγο με την εξοικονόμηση ενέργειας πόσο γρήγορα μπορούμε να κινηθούμε. Πάμε λίγο να δούμε τώρα πόσο γρήγορα μπορούμε να κινηθούμε με την κανονική ταχύτητα. Πάμε να δούμε τη διαφορά. Λοιπόν, όπως είδατε υπάρχει αρκετή διαφορά από την εξοικονόμηση ενέργειας στην άλλη ταχύτητα. Είναι γύρω στα 7 με 8 χιλιόμετρα ανά ώρα και επίσης υπάρχει μεγάλη διαφορά στην επιτάχυνση, παιδιά. Πολύ πιο γρήγορα επιταχύνεις με την κανονική ταχύτητα και πολύ πιο αργά επιταχύνεις με την εξοικονόμηση ενέργειας. Θέλω λίγο τώρα να σας δείξω το cruise control, πώς ακριβώς ενεργοποιείται. Ουσιαστικά για να ενεργοποιήσουμε το cruise control θα πρέπει να πατήσουμε το γκάζι και να το κρατήσουμε σε κάποια από τα σημεία που επιταχύνει για 5 δευτερόλεπτα. Μόλις το κάνουμε αυτό θα ακουστεί ένα beep. Εκείνη τη στιγμή αφήνουμε το γκάζι και μπορεί να πηγαίνει μόνο του και εξοικονομεί και ενέργεια. Πάμε λίγο να το κάνουμε.
Και χωρίς να πατάω γκάζι μπορώ πλέον να κινηθώ. Και όταν χρειαστεί ξαναπατάω το φρένο, σταματάω και γυρνάω. Αυτό είναι ίσως ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια του cruise control, διότι μπορείτε να κινηθείτε μέσα στην πόλη, εάν βέβαια υπάρχει ένα μονοκόμματο ισιάδι, το οποίο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μην χρειάζεται να πατάτε συνέχεια, να αγκυλωθεί το χέρι σας κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα θέλω λίγο να δούμε πάλι, σας είχα δείξει πώς ακριβώς γίνεται, αλλά θέλω λίγο να το δούμε πάλι, πώς μπορείς να το κλειδώσεις το όχημά σου. Ουσιαστικά, εάν κάνεις αριστερά, κλειδώνει. Αυτή τη στιγμή, εάν πάω να το κινήσω, όλα αυτά γίνεται βέβαια μόνο πάνω από το κινητό, μόνο να το συνδέσουμε στο κινητό, μόνο έτσι μπορούμε να το κλειδώσουμε ουσιαστικά. Και τώρα, άμα πάμε να το κινήσουμε, θα ακουστεί ένα beep. Εδώ βλέπετε. Και μάλιστα δεν αφήνει τη ρόδα να κινηθεί, φρενάρει δηλαδή το ABS σύστημα το οποίο έχει, έτσι ώστε να μην μπορεί κάποιος να το πάρει και να φύγει. Βέβαια μπορεί να το σηκώσει, όπως είπα, να το βάλει μέσα σε ένα αμάξι και να φύγει. Άρα αυτό δεν βοηθάει αρκετά, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις που το βλέπουμε τέλος πάντων το όχημά μας, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, θα πάρουμε λίγο τώρα την κάμερα και θα κάνουμε μια βόλτα γύρω γύρω για να δείτε λίγο πώς συμπεριφέρεται και με την κάμερα από πάνω, να δείτε πώς είναι ακριβώς και πώς μπορούμε να κινηθούμε.
Όταν περνάτε από τέτοια σημεία, προσέχετε λίγο να μην μπει η ρόδα από πλάγια, κάπως έτσι. Κοιτάξτε λίγο. Εάν μπει κάπως έτσι η ρόδα, την έχετε πατήσει. Είναι σχεδόν στο τσακ. Καλό είναι να το περνάτε δηλαδή κατά αυτόν τον τρόπο, στην ευθεία. Προσοχή λίγο στις χάρες. Και πάμε να σας δείξω και 5 πράγματα εδώ πέρα, διάφορα accessories τα οποία έχω πάρει. Ένα από αυτά είναι αυτό εδώ, το οποίο μπορώ να χρησιμοποιήσω για το κινητό μου, να βάλω πάνω το κινητό μου, το οποίο περιστρέφεται. Μπορεί να περιστραφεί 360 μοίρες. Εδώ. Ένα άλλο accessoire είναι αυτό εδώ, το οποίο μπορώ να συνδέσω πάνω την GoPro μου. Ωραία, το οποίο πάει και δένει πάνω στο βραχίον εδώ πέρα, στο κενό που έχει, το μικρό. Και μπορώ να συνδέσω επάνω το βραχίωνά μου. Δείτε λίγο εδώ πέρα, έχει 2 σημεία τα οποία κουμπώνει, ένα εδώ και ένα εδώ. Εδώ έχουμε ένα βαλιτσάκι πολύ σημαντικό, διότι μπορώ να κουβαλήσω διάφορα πραγματάκια. Δείτε λίγο τι έχω μέσα. Λοιπόν, νεράκι, power bank, καλώδιο, καρτελάκια, tech with coffee και τα ακουστικάκια μου όλα μαζί τα έχω μέσα. Και σε αυτό εδώ το σημείο έχει και αυτό εδώ το κλειψάκι που μπορείς να βάλεις τα κλειδάκια σου να μην χαθούν μέσα σε αυτό εδώ το χάος. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τα accessories. Και ένα τελευταίο το οποίο θέλω να σας δείξω. Κουμπώνω αυτό εδώ πάνω, έτσι. Εδώ μπροστά είναι λίγο πιο σκληρό, εδώ, για να προστατεύεται. Και δένει, όπως βλέπετε, σε 2 σημεία εδώ πάνω με scratch, τα οποία μπορείς να ανοίξεις και να κλείσεις και να ρυθμίσεις. Και στον όρθιο βραχίωνα εδώ πέρα, ένα εδώ και ένα εδώ, πάλι με scratch. Ένα ακόμα αξεσουάρ είναι αυτό εδώ το πιαστράκι, το οποίο βολεύει πάρα πολύ, διότι δεν μπορούσα όταν χρησιμοποιούσα το σκούτερ να κοιτάξω πίσω εύκολα. Με αυτόν εδώ τον τρόπο έχω συνθέσει, όπως βλέπετε, πάνω σε αυτόν τον adapter μία κάμερα, μία φθηνή κάμερα, η οποία ουσιαστικά υποστηρίζει Wi-Fi, που σημαίνει ότι μπορώ να συνδέσω το κινητό μου, το οποίο θα έχω εδώ μπροστά μου, και έχω συνδέσει την κάμερα πάνω στο κράνος μέσω αυτού εδώ του accessory, έτσι, το οποίο θα σας δείξω τώρα πώς ακριβώς είναι η τελική του μορφή, και δείχνει η κάμερα πίσω και εγώ μπορώ από εδώ, όπου ουσιαστικά βρίσκεται το κινητό μου, να βλέπω τι γίνεται πίσω χωρίς να γυρνάω το κεφάλι μου. Βέβαια η μπαταρία της τελειώνει σε 1 ώρα, αλλά νομίζω ότι είναι υπεραρκετό για μια βόλτα χωρίς να κοιτάς πίσω, χωρίς να κουράζεσαι. Πάμε λίγο να σας δείξω πώς ακριβώς μπαίνει πάνω στο κράνος, για να καταλάβετε πώς ακριβώς δουλεύει. Κάπως έτσι λοιπόν τοποθετείτε, δείτε λίγο, στο πίσω μέρος κοιτάει η κάμερα και εγώ μπορώ να κοιτάξω, όπως είπα, μπροστά με το κινητό μου απευθείας πάνω στην κάμερα. Μια πολύ φθηνή κάμερα, την οποία έχω δείξει και στο κανάλι. Όσοι ενδιαφέρεστε, μπορείτε να βρείτε από κάτω το link όπου δείχνω όλα τα επεισόδια από το GearBest και να βρείτε την κάμερα, να την αγοράσετε, διότι είναι πολύ φθηνή και κάνει ουσιαστικά τη δουλειά της για αυτό το κομμάτι. Βέβαια μπορείτε να βάλετε πάνω στο σκούτερ καθρέφτες, τους οποίους μπορείτε να αγοράσετε ως εξάρτημα στα διάφορα μαγαζιά από Κίνα. Και τέλος, αυτό που θέλω να σας δείξω είναι αυτή εδώ η σέλα, η οποία δεν ήρθε ακριβώς έτσι, έπρεπε εγώ να συναρμολογήσω, ειδικά αυτό εδώ το σημείο, εδώ, κάτω που πάει και δένει η σέλα, ήρθε σε κομματάκια, αλλά έπρεπε να το συναρμολογήσω. Τέλος πάντων το συναρμολόγησα και είναι κάπως έτσι. Αυτή πάει και μπαίνει επάνω στο σκούτερ, έτσι, δεν χρειάζεται να τρυπήσετε κάτι. Έχει εδώ πέρα γατζάκια, εδώ, έτσι, κάνει μια κούρβα εδώ πέρα και πηγαίνει και μπαίνει μέσα και από εδώ αρχίζει και βιδώνεις. Πάμε λίγο έξω να σας δείξω πώς ακριβώς γίνεται η όλη διαδικασία και να σας δείξω και πώς μπορείς να κάτσεις επάνω, αν σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, σφίγγεις από αυτό εδώ το κομμάτι, γυρνάς, έτσι, και μετά σηκώνεις επάνω αυτό το κομμάτι, πηγαίνει και σφίγγει τη βίδα από εδώ πίσω, ωραία, και μετά σηκώνεις επάνω για να βιδώσει σωστά και μετά πάλι το ίδιο ακριβώς γίνεται και από εδώ. Εδώ ίσως χρειαστεί να ακουμπήσετε και αυτό το σημείο, να το κρατήσετε σταθερό δηλαδή αυτό το σημείο και να γυρνάτε αυτό εδώ.
Και μετά πάλι σηκώνεις από εδώ και κάθεται. Κάπως έτσι, είναι απλό. Από εδώ πέρα μπορείς να σηκώσεις, να βγάλεις ουσιαστικά τη σέλα και να τη σηκώσεις πάνω κάτω. Από εδώ μπορείς να φτιάξεις την ανάρτηση, αυτό το σημείο. Έτσι βιδώνεις, έτσι ξεβιδώνεις. Ουσιαστικά εδώ πέρα υπάρχει ανάρτηση όταν υπάρχουν κραδασμοί, αν κατεβαίνει η σέλα. Και κάπως έτσι μπορείς να χρησιμοποιήσεις το σκουτεράκι, δείτε το πως είναι κιόλας, μαζί με τη σέλα του. Αυτό βολεύει, ουσιαστικά κάθεσαι και βάζεις τα ποδαράκια σου εδώ μπροστά και τα δύο ακουμπάνε αριστερά-δεξιά, χωράνε έτσι στις άκρες. Βέβαια το μισό πόδι από τη δεξιά μεριά είναι λίγο έξω και το άλλο από αριστερά είναι λίγο έξω, αλλά κάθεσαι, δεν κλειστράει το πόδι σου. Κάπως έτσι βάζουμε τα πόδια μας πάνω και πηγαίνουμε. Εντάξει, μπορούμε να στρίψουμε πάλι και από εδώ και από εδώ. Βέβαια πέφτει περισσότερο το βάρος πίσω και αυτό μας κάνει λίγο έτσι να χάνουμε σε ταχύτητα. Κατά τα άλλα, αναλόγως πώς εσείς θέλετε να το χρησιμοποιήσετε. Νομίζω ότι όρθιος είναι καλύτερα, για μένα τουλάχιστον. Δεν ξέρω για εσάς. Αυτά είναι λοιπόν και όλα τα αξεσουάρ τα οποία σας έδειξα. Όσοι ενδιαφέρεστε, από κάτω θα αφήσω για κάποια από αυτά links για να τα τσεκάρετε. Από εκεί και πέρα πάμε να τσεκάρουμε λίγο το σκούτερ έτσι μια τελευταία βόλτα και να δούμε λίγο πώς συμπεριφέρεται στο σκοτάδι, το φως του, και να περάσουμε μετά στα πλεονεκτήματα και στα μειονεκτήματα. Δείτε εδώ πέρα λίγο το φως του, πώς χτυπάει. Έχει βραδιάσει σχεδόν και νομίζω ότι είναι αρκετά καλά. Δεν έχουμε πρόβλημα όσον αφορά το φως, δεν χρειάζεται να πάρουμε κάποιο άλλο δηλαδή. Στο πίσω μέρος, όπως καταλαβαίνετε, όταν πατάτε το φρένο, ανάβει το πίσω φωτάκι. Σχεδόν έχει νυχτώσει πλήρως. Πάμε τώρα λίγο να μιλήσουμε για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του ηλεκτρικού σκούτερ M365 της Xiaomi. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να επισημάνουμε είναι η τιμή του. Το σκούτερ M365 κοστίζει για αυτό το διάστημα γύρω στα 400 ευρώ από Κίνα. Μιλάμε πάντα για την Europe Edition με τα έξτρα λάστιχα μέσα και την μπαταρία με τα 18.650 mAh. Το βίντεο που βλέπετε έχει γυριστεί Ιούλιο του 2018. Το επισημάνω για να γνωρίζετε γιατί οι τιμές αλλάζουν αναδιαστήματα από το Gearbest. Υπάρχει και μία μικρότερη έκδοση που μπορεί να διανύσει με μία φόρτιση 10 χιλιόμετρα, όπου κοστίζει 250 ευρώ περίπου. Η έκδοση αυτή ονομάζεται Youth Edition και έχει μικρότερη μπαταρία. Η τιμή του σχετικά είναι καλή για αυτά που προσφέρει σε σχέση με άλλα σκούτερ του ίδιου επίπεδου που υπάρχουν στην αγορά. Το ηλεκτρικό σκούτερ είναι όντως ένα ποιοτικό προϊόν από την Xiaomi με πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματά του είναι ότι συμπεριφέρεται σωστά κατά την οδήγηση, που σημαίνει ότι δεν θα έχετε πρόβλημα να οδηγήσετε το σκούτερ. Είναι εύκολο να μάθεις να οδηγάς ένα ηλεκτρικό σκούτερ σαν αυτό της Xiaomi. Το έχω δοκιμάσει σε διάφορες καταστάσεις με βρεγμένο οδόστρωμα, μέσα σε χωματόδρομο, πέρασα πάνω από διάφορες λακκούβες, πάνω από σχάρες που καταλήγουν τα νερά της βροχής και πολλά περάσματα από διάφορα μικρά βουναλάκια. Το σκούτερ συνέχισε να συμπεριφέρεται σε όλες τις καταστάσεις όπως πρέπει και όπως αρμόζει σε ένα ηλεκτρικό σκούτερ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πλεονέκτημα είναι επίσης το ότι πιάνει λίγο χώρο διπλωμένο και χωράει πίσω στο πορτμπαγκάζ ενός αυτοκινήτου και μπορούμε να το πάρουμε μαζί μας όπου και να πάμε. Όσον αφορά τώρα την απόσταση που διανύει, αυτό έχει να κάνει με την διαδρομή και τις ανηφόρες που θα συναντήσετε. Σε ευθεία
Με κάποιες μικρές ανηφόρες, χρησιμοποιώντας την ταχύτητα που ενεργοποιεί την εξοικονόμηση ενέργειας, κατάφερα να διανύσω 20 χιλιόμετρα με μία φόρτιση. Βέβαια δεν χρησιμοποιούσα συνέχεια τον γκάζι, γιατί το σκούτερ πήγαινε μόνο του σε κάποια σημεία, με το ποσοστό της μπαταρίας του να είναι στο 30% μετά το τέλος της βόλτας. Από την άλλη, σε συνεχόμενες ανηφόρες, κατάφερα να διανύσω 18 χιλιόμετρα συνεχόμενα και το ποσοστό της μπαταρίας του στο 3% μετά το τέλος της βόλτας. Άρα το πόσα χιλιόμετρα θα διανύσετε παίζει σημαντικό ρόλο η διαδρομή. Σε μια διαδρομή σε ευθεία πιστεύω ότι το σκούτερ μπορεί να φτάσει τα 20 χιλιόμετρα σε συγκεκριμένες συνθήκες όπως είπαμε. Σημαντικό επίσης είναι το cruise control, είναι ένα πλεονέκτημα και αυτό. Με βοήθησε πολύ σε μεγάλες αποστάσεις εξοικονομώντας την ενέργεια των μπαταριών. Χρησιμοποιήστε το cruise control όσο δυνατόν περισσότερο. Θετικό επίσης είναι ότι το συγκεκριμένο ηλεκτρικό σκούτερ δεν χρειάζεται δίπλωμα για να το οδηγήσεις σε ευρωπαϊκή χώρα, διότι η ταχύτητά του, η μέγιστη, είναι 25 χιλιόμετρα ανά ώρα και το μοτέρ του στα 250 W. Θα βάλω στα θετικά το ότι η όρθια στάση πάνω στο σκούτερ δεν σε κουράζει. Προσωπικά με κουράζει περισσότερο το ηλεκτρικό ποδήλατο, όπου κάθομαι στη σέλα, παρά να είμαι όρθιος στο ηλεκτρικό σκούτερ. Πάμε λίγο τώρα στα μειονεκτήματα. Ένα μειονέκτημα είναι ότι το σκούτερ έχει λάστιχο με σαμπρέλα, πράγμα το οποίο το κάνει πιο ευάλωτο σε αιχμηρά αντικείμενα. Δεν έχουν όλα τα ηλεκτρικά σκούτερ λάστιχο με σαμπρέλα, κάποια είναι χωρίς σαμπρέλα. Είναι δύσκολο σε αυτό το σκούτερ να αλλάξει το λάστιχο, δεν είναι τόσο απλό όπως ένα ποδήλατο, εάν πάθει κάποιο φούιτ. Βέβαια μπορείς να βρεις εναλλακτικές για να μην πάθει φούιτ το σκούτερ, αλλά θα το ήθελα με λάστιχα χωρίς σαμπρέλα. Επίσης το σκούτερ δεν έχει αναρτήσεις, πράγμα το οποίο το κάνει σκληρό όταν περνάς από λακκούβες ή από βουναλάκια. Το συνηθίζει μετά από λίγο διάστημα, αλλά θα ήταν ωραίο να έχει αναρτήσεις. Στις μεγάλες κατηφόρες, και όταν λέω μεγάλες εννοώ πάνω από 15% κλίση, είναι δύσκολο να σταματήσεις και κάποιες φορές πολύ δύσκολο, διότι τα φρένα δεν πιάνουν όπως πρέπει λόγω της μεγάλης κλίσης του οδοστρώματος. Καλό είναι να χαμηλώνουμε την ταχύτητα σε τέτοιες περιπτώσεις ή να μην πατάμε καθόλου τον γκάζι. Κάτι τελευταίο που θέλω να επισημάνω είναι ότι καλό θα ήταν να υπήρχε μία μικρή οθόνη πάνω στο σκούτερ για να μην χρειάζεται να συνδέουμε το κινητό μας με Bluetooth, διότι αυτό επιβαρύνει την μπαταρία του σκούτερ. Βέβαια μπορούμε να κατεβάσουμε μία άλλη εφαρμογή που υποστηρίζει GPS χωρίς να συνδέσουμε το σκούτερ και να βλέπουμε από εκεί την ταχύτητα και την απόσταση που διανύουμε για να γλιτώσουμε την ενέργεια της μπαταρίας του σκούτερ. Εν κατακλείδη, το συγκεκριμένο σκούτερ πιστεύω πως είναι φτιαγμένο για διαδρομές μέσα σε πόλεις, όπου δεν υπάρχουν πολλές ανηφόρες, ειδικότερα σε αυτές που υπάρχουν ποδηλατόδρομοι για να κινηθείς πιο άνετα. Κάνει τη δουλειά του σωστά ως μεταφορικό μέσο, δεν είναι ηλεκτρικό ποδήλατο, αλλά η αίσθηση του να το οδηγείς είναι αρκετά χαλαρωτική θα έλεγα. Κάνεις μια βόλτα και ηρεμείς. Πρέπει όσοι το αγοράσετε να καταλάβετε πως δεν είναι παιχνίδι, αλλά ένα μεταφορικό μέσο που θα σε πάει από το ένα σημείο στο άλλο άνετα. Όσοι θέλετε να το αγοράσετε, κάντε το και δεν θα χάσετε. Αυτά από εμένα, πιστεύω πως το βίντεο σας έλυσε τις απορίες που είχατε, αλλά αν έχετε περισσότερες, ευχαρίστως να απαντήσω στα σχόλια και τις ερωτήσεις σας κάτω από το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, δώστε ένα like για να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε και να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο σύντομα. Γεια χαρά! Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Tech with Coffee. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε σε άλλο χώρο. Είμαστε σε άλλο χώρο, ναι. Είμαστε σπίτι μου. Στο σπίτι του Χάρη. Στο στούντιο μου, θέλω να πω. Πριν ήμασταν στο στούντιο του Στέφανου, τώρα είμαστε στο στούντιο το δικό μου.